η Σούφη με τον Γραβάνη. Τελικά ο Τριμπόνιας είναι αυτός που γίνεται κάτοχος της μπάλας, τροφοδοτεί τον Ζίου, ο οποίος δεν έκανε καλό κοντρόλ, με αποτέλεσμα να έχουμε το πλάγιο για την ομάδα του Καραϊσκάκη, με τον Παναγιώτο να εκτελεί από την αριστερή πλευρά. Πίσω η μπάλα στον Αβραμίδη, αλλάζει στον Παπανίκου δεξιά, καλό κοντρόλ του Παπανίκου, ο οποίος ανεβαίνει, κάνει την κίνηση ο Κυριάκης, κλείστηκε όμως, αναγκάζει να γυρίσει πίσω στον Πέτσα. Κόλινς τώρα, οργανωμένη επίθεση εκεί στο χώρο του κέντρου, αλλάζει στον Σκερλετίδη αριστερά, Τριμπόνιας Σκερλετίδης και φάουλ τώρα του Σκερλετίδη πάνω στον Τριμπόνια. Σφυρίζει ο κύριος Κουλιμάς, εκτελέστηκαν γρήγορα, Λουμπαρδέας, Τριμπόνιας με τον Κόλινς, κρατάει, τελικά φάουλ του Πουλιμά, του Κόλινς πάνω στον Τριμπόνια. Ένα φάουλ λοιπόν που θα εκτελέσουν οι του Παναργιακού σε αυτό το πρώτο ημίχρονο από την δεξιά πλευρά, με τον Λουμπαρδέα να είναι έτοιμος να εκτελέσει το κόρνερ. Λουμπαρδέας από τη δεξιά πλευρά. Λουμπαρδέας εκτελεί στο δεύτερο δοκάρι, κανείς συμπαίκτης δεν νικεί, τελικά η μπάλα βγαίνει out. Προσπάθησε να περάσει την μπάλα στο δεύτερο δοκάρι, ήταν εκεί και ο Παπαϊωάννου αλλά και ο Σπανός, τελικά όμως ήταν δυνατή εκτέλεση του Λουμπαρδέα. Out. Προηγουμένως στο 33 είχαμε την πολύ καλή εκτέλεση φάουλ του Σκερλετίδη από την δεξιά πλευρά. Ο Μένιος πετάχτηκε όμορφα και έβγαλε την μπάλα σε κόρνερ με πολλά φάλτσα. Στη συνέχεια το κόρνερ από τον Κυριάκη, κεφαλιά του Αβραμίδη, ο οποίος είχε προωθηθεί, out. Και έχουμε τώρα τον Λουμπαρδέα σε ένα φάουλ, η μπάλα out, και τον Ραχιώτη για τη συνέχεια να εκτελεί, μακριά η μπάλα. Παπαϊωάννου εκεί στο χώρο του κέντρου, Λουμπαρδέας μαζί με τον Χούσο, Μπαλάφας με μία αυτός ξανά προς τον Σκερλετίδη, Ζίο διώχνει μακριά, Λουμπαρδέας, Σπανός, Κόλινς, Αβραμίδης, Παπανίκου. Παπανίκου από τη δεξιά πλευρά, πέρασε στον Χούσο. Κόλινς τώρα, αλλάζει αυτό στον Παναγιώτο αριστερά. Να δούμε αυτός θα κάνει την σέντρα ή θα δώσει στον Σκερλετίδη. Ωραία, πέρασε στο Σκερλετίδη, ανεβαίνει ο Σκερλετίδης, ανεβαίνει και ο Μπόμπος, κάνει το γύρισμα κατευθείαν. Μπαλάφας μέσα στην περιοχή, έχασε εκεί την μπάλα από τον Παπαϊωάννου με τον Μπόμπο, τον Παπανίκου μπροστά από τον Αγγελόπουλο να βγάζει την μπάλα σε πλάγιο. Καλή εκεί η ενέργεια του Σκερλετίδη να δώσει την μπάλα με μία προς τον Μπαλάφα. Αγγελόπουλος, στη Σούφη, έκοψε ο Γραβάνης και έχουμε τώρα να δίνει στον Κόλινς δεξιά. Κόλινς, Κυριάκης δεν έκανε κολοκοντρόλ, δεν παρακολούθησε την φάση, με αποτέλεσμα να μπερδευτεί και να χάσει την μπάλα και να βγει πλάγιο για την ομάδα του Παναργιακού από την αριστερή πλευρά, με τον Φλόρο τώρα να εκτελεί. Παπανίκου, Παπαϊωάννου και Χούσος. Πλάγιο με το Φλόρο. Παπαϊωάννου, Χούσος, Παπαϊωάννου ξανά. Τελικά έχουμε τώρα τον Σπανό να βγάζει την μπάλα σε πλάγιο για την ομάδα του Καραϊσκάκη, με τον Αβραμίδη να εκτελεί δυνατά προς τον Γραβάνη. Χούσος να ελέγχει και να αφήνει ξανά να βγει η μπάλα σε πλάγιο. Χούσος αφήνει πίσω στον Παπανίκου να εκτελέσει το πλάγιο στον Γραβάνη. Αλλαγή ζητάει στην εκτέλεση του πλαγίου η Σούφη, τελικά εκτελεί προς τον Τριμπόνια. Τριμπόνιας αλλάζει στον Ζίου, ο οποίος ανεβαίνει από τη δεξιά πλευρά. Ζίου, Πανωτίνο Παναγιώτου, τον κλείνει εκεί, τον έκλεισε και ο Γραβάνης, ο οποίος πέρασε τώρα στον Σκερλετίδη την μπαλιά, με μία αυτό στον Μπαλάφα και ξανά πάλι προς τον Σκερλετίδη. Εκεί είναι ο Φίλης, ο οποίος διώχνει όπως μακριά πάνω στον Κόλινς. Παναγιώτου, Κόλινς, Αβραμίδης, Χούσος τώρα, Παπανίκου, αλλάζει δεξιά, Κυριάκης, κλείστηκε και από τον Φλόρο, η Σούφη,
Μπόμπος μακριά, Παπανίκο επαναφέρει την μπάλα, Λουμπαρδέας τον καταδιώκει εκεί ο Χούσος, βγαίνει μπαλιά στον Ισούφη αριστερά, με αυτός αν θα κάνει τη σέντρα πάνω του πηγαίνει ο Κυριάκης, τον παρεμπόδισε, Ισούφη προσπάθησε να μπει, τελικά μετά από κόντρους φτάνει μπάλα στον Λουμπαρδέα, τον παίκτη του Παναργιακού. Μπόμπος τελικά πέρασε η μπάλα, Πέτσας αφήνει, δεν άφησε την μπάλα προς τον Ραχιώτη, δεν έκανε και αυτός την κίνηση, πίεσε εκεί και ο Σπανός και τελικά έχουμε το πλάγιο για την ομάδα του Παναργιακού με το Φλόρο να εκτελούν από την αριστερή πλευρά. Ένα πλάγιο λοιπόν. Έχουμε φτάσει στο 38 του πρώτου ημιχρόνου, το 0-0 παραμένει. Φλόρος είναι αυτός τώρα που θα εκτελέσει. Πέρασε από όλους η μπάλα, Σπανός μαζί με τον Πέτσα. Σπανός κρατάει την μπάλα, Σπανός, Πέτσας έκοψε, Παπανίκου, Χούσος τώρα. Με μία αυτός προς τον Μπαλάφα, ποιος κρατάει, ξανά πάλι Χούσος, αποφεύγει όμορφα εκεί τον Φίλη, Χούσος. Έτοιμος για τη βαθιά σέντρα προς τον Γραβάνη, δεν πέρασε, έκοψε ο Μπόμπος, Φίλης, τον πιέζει εκεί ο Μπαλάφας, τελικά φάουλο, σφυρίζει ο κύριος Πουλημάς πάνω στον Φίλη. Ο Φίλης θα εκτέλεσει αυτό φάουλ, ο αρχηγός της ομάδας του Παναργιακού. Προς το Λουμπαρδέα, τρέχει ο Μπαλάφας εκεί να πιέσει, πέρασε μπάλα στον Ζίου δεξιά, Τριμπόνιας, Παναγιώτου πλάγιο, Αγγελόπουλος πίσω στο Λουμπαρδέα, στριφογυρίζει, Γραβάνης, Τριμπόνιας, Παναγιώτου, μπαίνει και στη φάση εκεί, τελικά έχουμε το φάουλ του Τριμπόνια πάνω εκεί στον Κόλινς. Χούσος. Παπανίκου, η βαθιά μπαλιά τελικά πάνω από τα δοκάρια του Μένιου. Προσπάθησε ο Παπανίκου με πολλά φάλτσα να περάσει την μπάλα στο δεύτερο δοκάρι, στο Σκερλετίδη και στον Μπαλάφα. Έβαλε όμως αρκετά δύναμη, πέρασε η μπάλα πάνω από το οριζόντιο δοκάρι του Μένιου, του τερματοφύλακα του Παναργιακού. Ένα ελεύθερο λοιπόν που θα εκτελέσει τώρα ο Μένιος. Μακριά η μπάλα. Κόλινς έκοψε την μπάλα σε πλάγιο. Με τον Ζίον εκεί να πηγαίνει να εκτελέσει το πλάγιο. Παναγιώτου, Κόλινς, Γραβάνης. Έχουμε τώρα τον Ισούφη, Λουμπαρδέα στο γέμισμα προς τον Σπανό, Αβραμίδης, Αγγελόπουλος προσπαθεί να κάνει το σούτ, Πέτσας διώχνει μακριά προς τον Κυριάκη, αλλιώθηκε και το σούτ του Αγγελόπουλο. Χούσος τώρα με μία προσπάθησε να περάσει και τον Φλόρο, Παπαϊωάννου κρατάει πίσω στον Φλόρο. Έχουμε τώρα τον Τριμπόνια μαζί με τον Μπαλάφα, τον Κυριάκη και τον Γραβάνη εκεί να κερδίζει την μπάλα και τώρα η κίτρινη κάρτα στον Τριμπόνια, τον παίχτη του Παναργιακού. Θα δείξει ο κύριος Πουλημάς, κράτησε με τα δύο του χέρια εκεί τον Γραβάνη, προσπαθώντας έτσι να τον παρεμποδίσει να βγει στην επίθεση και να εκδηλώσουν την αντεπίθεση αυτή οι παίχτες του Καραϊσκάκη, που με πολύ καλές προϋποθέσεις έβγαιναν στην επίθεση. Τελικά ανακόπηκε λοιπόν αυτή η προσπάθεια των παιχτών του Καραϊσκάκη και έχουμε τώρα τον Χούσο να εκτελεί το πλάγιο στον Παπανίκο δίπλα. Αλλάζει αυτό στον Αβραμίδη αριστερά. Δίπλα του είναι ο Κόλινς, προτιμάει αυτός να δώσει τον Παναγιώτου. Με μία αυτός προς τον Σκερλετίδη, Ζίο έκοψε, Αβραμίδης επαναφέρει, Παπαϊωάννου ξανά Αβραμίδης, εκεί που πηγαίνει η μπάλα είναι ο Φίλης όμως, Λουμπαρδέας. Ξανά Παναγιώτου, Παπαϊωάννου, Κόλινς εκεί στο χώρο του κέντρου. Περνάει τώρα στο Σκερλετίδη αριστερά, κάνει την κίνηση ο Μπαλάφας, Σκερλετίδης μόνος του μαζί με τον Παπαϊωάννου, ο οποίος τον καταδιώκει και τώρα γυρίζει την μπάλα μέσα στην περιοχή. Έρχεται τώρα στον Χούσο, ο οποίος κάνει ένα δυνατό σούτα πάνω στα χέρια του Μένιου, στο σούτα
του αρχηγού της ομάδας του Καραϊσκάκη στο 43. Η φάση αυτή με τον Χούσο να εκτελεί το σουτ έξω από την μεγάλη περιοχή. Τελικά ο Μένιος ήταν στη σωστή του θέση και μπλόκαρε. Αθλητική Ένωση Καραϊσκάκης λοιπόν Παναργιακός, 12η αγωνιστική του πρωταθλήματος της 3ης εθνικής κατηγορίας. Ένα ταξίδι στην 3η εθνική κατηγορία με το sportsarta.gr που θα φτάσει μέχρι το τέλος της προσπάθειας της ομάδας της Άρτας, το μόνο εκπροσώπου της Άρτας στην 3η εθνική κατηγορία, στο νέο του γήπεδο, εδώ στους Αγίους Αναργύρους. Χούσος, Μπαλάφας, Κυριάκης έξω από την περιοχή. Κυριάκης κέρδισε την κόντρα, γίνεται το σπρώξιμο, τελικά έχουμε το κόρνερ. Το κόρνερ λοιπόν το δεύτερο για την ομάδα του Καραϊσκάκη από την δεξιά πλευρά. Το πρώτο ήταν από την αριστερή πλευρά που σου επιτίθονταν. Από την δεξιά πλευρά λοιπόν με τον Σκερλετίδη να πηγαίνει εκεί να εκτελέσει το κόρνερ. Αρκετοί παίχτες μέσα στην περιοχή του Μένιου έχουν ανέβει εκεί του Καραϊσκάκη, αλλά έχουν επιστοχωρήσει όμως και του Παναργιακού στην προσπάθειά τους να βοηθήσουν. Σκερλετίδης. Σκερλετίδης λοιπόν θα εκτελέσει το κόρνερ. Σκερλετίδης εκτελεί με πολλά φάλτσα στο πρώτο δοκάρι. Διώχνει μακριά εκεί ο Μπόμπος. Έρχεται η μπάλα στον Χούσο. Χούσος δεν πέρασε η μπάλα που θα ήθελε και αυτό στον Σκερλετίδη. Τελικά προσπάθησε να την κρατήσει την μπάλα, μα δεν μπόρεσε. Τελικά έχουμε out, πλάγιο για την ομάδα του Παναργιακού από την αριστερή πλευρά, με τον Φλόρο να πηγαίνει εκεί να εκτελέσει. Σιγά σιγά πλησιάζουμε να συμπληρώσουμε το πρώτο 45 λεπτό. Κόλινς, Κυριάκης ανεβαίνει, Κυριάκης, έχουμε τον Λομπαρδέα τώρα να τροφοδοτεί τον Αγγελόπουλο, τον Αβραμίδη. Πέρασε η μπάλα, Αγγελόπουλος έξω από την περιοχή, έγινε κόντρα πάνω στον Πέτσα. Σπανός γίνεται κάτοχος της μπάλας μαζί εκεί με τον Παπανίκου. Σπανός πέρασε τελικά στον Ισούφη. Αγγελόπουλος, Τριμπόνιας και ξανά πάλι τώρα με τον Σπανό. Το φάουλ σήκωσε το σημαίακι του ο κύριος Στοίκος για το offside που εκτέλεστηκε γρήγορα. Κυριάκης, ο οποίος άλλαξε πλευρά, πήγε στην αριστερή. Κυριάκης τροφοδοτεί τώρα τον Μπαλάφα. Γραβάνης, Σκερλετίδης έξω από την περιοχή. Ο Σκερλετίδης έτοιμος για το σούτα. Έγιναν οι κόντρες, αρκετές οι κόντρες. Τρέχει ο Σκερλετίδης, τρέχει και ο Ισούφη. Τελικά προλαβαίνει την τελευταία στιγμή ο Φίλης και βγάζει την μπάλα σε πλάγιο πριν αυτή καταλήξει σε κόρνερ για την ομάδα του Καραϊσκάκη. Έχουμε συμπληρώσει το 45 λεπτό. Τώρα παίζουμε τις καθυστερήσεις του πρώτου ημιχρόνου. Το πλάγιο λοιπόν με τον Σκερλετίδη πίσω στον Παπανίκου. Έτοιμος για τη σέντρα, την κάνει μέσα στην περιοχή. Γραβάνης έπιε στην κεφαλιά. Έχουμε το σούτα του Κυριάκη και αυτή τη στιγμή ο κύριος Πουλημάς σφυρίζει τη λήξη του πρώτου ημιχρόνου, βρίσκοντας τις ομάδες ισόπαλες 0-0. Αυτά για το πρώτο ημιχρόνο. Σε λίγο ξανά πάλι μαζί για την περιγραφή του δευτέρου ημιχρόνου.